Σήμερα θα παίξουμε ένα νέο παιχνίδι που έχει βγει, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μ' αρέσει ή δεν. Το έχω δει σε ένα YouTuber πως παίζεται και τα λοιπά, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο παίζεται σε tablet μορφή. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε και να μου πείτε στα σχόλια αν θέλετε part 2. Ωραία. Μια κυρία εδώ τώρα, την ελέγξουμε. Έχει γρατζουνιές. Γρατζουνιές μπορεί να είναι και ζόμπι, αλλά μπορεί να μην είναι και ζόμπι. Δεν μπορούμε να το δείξουμε αυτό. Βασικά ναι, δεν πειράζει, γιατί μπορεί να τη δαγκώσανε και εκεί. Καλά τη βλέπω. Να σας πω κάτι. Τη βάλουμε στη καραντίνα. Δεν ξέρω, παιδιά, μπορεί. Παιδιά, δεν έχει καραντίνα. Παιδιά, τι παιχνίδι είναι αυτό? Τι είναι από εδώ δηλαδή? Α, παιδιά, δεν μου τα λέει καλά. Δεν μπορούμε ούτε εδώ να πάμε. Ωραία, να σε έρθει επόμενος. Αυτό. Κυρία μου, νομίζω το χρώμα σας δεν είναι καλό. Γιατί είναι γριά? Όχι. Έχει γρατζουνιές. 2 γρατζουνιές. Να ελέγξουμε και εδώ. Δεν πρέπει να μας ξεφύγει τίποτα. Μπορεί να τη τσίμπησε και στη μασχάλη, ξέρω εγώ. Λοιπόν, ελέγχουμε. Δεύτερη φορά. Έχει 2 γρατζουνιές, οπότε δεν ξέρω αν την πάω. Αλλά λίγο πολύ μεγάλες είναι αυτές οι γρατζουνιές. Κάτσε να δω. Όχι, μόνο γρατζουνιές. Ωραία. Δεν ξέρω, αλλά θα την πάω safe πώς λένε ρε παιδιά? Safe zone. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω και. Ωραία. Ήταν κανονική. Οκ. Παιδιά, τα πράγματα δεν μ' αρέσουν. Και να κάνω τώρα εδώ μια ερώτηση. Όσοι έχετε παίξει αυτό το παιχνίδι, δεν έχετε αναρωτηθεί ότι αυτοί εδώ δεν κουνιούνται καν? Και κοιτάει. Αυτός εδώ κοιτάει τον τοίχο. Όπως και αυτός. Okay. Πάμε να ελέγξουμε και αυτήν εδώ. Day 2. Ούτε πρόλαβε. Εδώ έχει μια γρατζουνιά. Τι λέω ρε παιδιά? Χτύπημα είναι. Παιδιά, η κυρία έχει χεστεί. Καλά. Και γρατζουνιές. Δεν ξέρω τώρα. Αν τους ελέγξω για. Δεν μπορώ. Πάντως είμαι πιο ψηλή από αυτούς. Θα τις βάλουμε σε safe zone. Δεν ξέρω. Λάθος. Σωστό. Τι φοράτε κυρία μου τόσο χοντρά ρούχα? Οκ. Ναι. Δεν έχει κάτι αυτή. Οκ, την αφήνω, δεν ξέρω. Περάστε.
έχει κάτι να πω ότι... Μισό λεπτό, παιδιά. Συγγνώμη για τη φασαρία, αλλά έχουμε και κάτι πολύ ωραία, πώς λένε, παπαγαλάκια, για να κάνουμε ότι πρέπει να πάω τώρα στο δωμάτιο. Okay. Το βάλουμε και να φορτίζει. Ωραία. Οκ. Συνεχίζω. Αγόρι αυτή τη φορά. Οκ. Μου λέει ότι αυτός θα έχει κάτι. Παιδιά, γιατί το επιτρέπετε να βλέπουμε τέτοια? Ναι, λίγο σας έτσι. Παιδιά, άμα δεν κάνω κάτι σωστά, μου το γράψετε στα σχόλια. Σας λέω ότι δεν ξέρω αυτό το παιχνίδι πώς παίζεται. Λάθος πρέπει να έχω κάνει. Τώρα ξεκλειδώσαμε κάτι. Παναγία μου. Ναι, οκ. Να την ελέγξουμε πρώτα και μετά. Στα παπούτσια. Επειδή κάποιο ζόμπι άμα την έχει στα παπούτσια, τι φταίμε. Οκ. Οκ. Τι βάζω εδώ? Μια χαρά είναι. Και η αναπνοή της τσεκ. Και δεν έχει κάτι άλλο. Ωραία. Επόμενος. Ή δεν ήταν. Οκ. Ναι, οκ. Και τη στέλνω εσύ safe. Είσαι safe, κυρία μου. Προχωράτε. Ωραία. Και ένας τελευταίος. Παιδιά, γιατί όλοι φοράνε τέτοια ρούχα? Ποιο μαγαζί τα πήρατε? Περίεργο. Σαν μούχλα είναι. Παιδιά, έπιασε η μούχλα αυτή. Αχ, μια πολύ ωραία καρδούλα, μας αγαπάει. Δεν ναι, ξέρω βασικά. Έχει από εδώ τη μούχλα. Συγγνώμη, αλλά goodbye. Άρα και τώρα πρέπει να βάλουμε και ένα άτομο εδώ. Αλλά εδώ δεν είχε κάτι. Παναγία. Μια χαρά, κυρία. Παιδιά, είναι... Έλα. Ωραίο κολαράκι. Αυτό δεν έχει κάτι.
Ωραία. Είναι λίγο βαρετό το παιχνίδι επειδή έδειχνε ότι εδώ πέρα είχε μια καραντίνα και ότι πήγαινε στους έβλεπες και τα λοιπά, ενώ τώρα τι είναι αυτό? Δεν έχει τίποτα. Αυτό είναι και βαρετό. Οκ, να αγοράσουμε κάτι. Ωραία. Οκ. Πάμε να δούμε. Ενώ και στο τάμπλετ από εδώ έδειχνε ότι έχει και μάτια. Ενώ το δεν έχει τίποτα. Γιατί όλοι οι χαρακτήρες είναι τόσο περίεργοι? Ξεκάθαρα. Γιατί εγώ τους περνάω σε ύψος? Of course. Επόμενος παρακαλώ. Γιατί είναι όλοι οι ίδιοι? Τι είναι αυτό? Ρατζουνιά. Δεν το ξέρω. Πολύ παράξενος. Αυτός έχει μπλε μάτια. Μαγκώνει τα χείλια του. Σπρώξ μωρέ. Τι δω. Τα πράγματα εξαφανίζονται. Ναι, οκ, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, δεν θα το συνεχίσω, αλλά θα το συνεχίσω αν μου πείτε να κάνω part 2. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι ανοιχτά τα comments στο YouTube και ότι απλά θα είναι ανοιχτά για να γράψετε κι εσείς την άποψή σας. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε μια εγγραφή, πατήστε το like και πατήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις από τα βίντεο μου. Επειδή το κάνω βράδυ το βίντεο θα σας πω καληνύχτα και όσοι βλέπετε το βίντεο πρωί, καλημέρα σας. Γεια σας και χαρά σας. Goodbye.